Ο χρόνος κυλά αθόρυβα, σαν άνεμος που χαϊδεύει το δέρμα και χάνεται. Άλλοτε βιαστικός, άλλοτε ενοχηλικός. Κι εμείς όλο τον μετράμε, όλο τον κυνηγάμε. Μα όσο τον καταδιώκουμε, τόσο μας ξεφεύγει. Ίσως αντί να μετράμε τις μέρες, πρέπει να τις γεμίζουμε. Ίσως αντί να φοβόμαστε το πέρασμά του, να μάθουμε να τον χορεύουμε. Μεγαλώνουμε. Οι σκέψεις βαραίνουν. Οι σκιές μέσα μας βαθαίνουν. Τα όνειρα αλλάζουν σχήμα. Οι αναμνήσεις γίνονται καθρέφτες. Αναρωτιόμαστε αν πήραμε το σωστό δρόμο. Αν μας φτάνει ο χρόνος. Αν ζούμε όπως θέλουμε. Μα ίσως δεν είναι η ζωή που μας οφείλει κάτι. Εμείς τις οφείλουμε. Να την κοιτάξουμε αλλιώς. Ποιος είμαι όταν κανείς δεν με κοιτάζει? Είμαι τα όνειρά μου ή οι φόβοι μου? Είμαι όσα κατάφερα ή όσα δεν τόλμησα? Κι αν η ζωή είναι μια διαδρομή, ποιον δρόμο πρέπει να ακολουθήσω? Τον ασφαλή ή εκείνον που με κάνει να νιώθω ζωντανός? Περνάει ο χρόνος ή περνάω εγώ μέσα από αυτόν? Κι αν κάποτε γυρίσω πίσω να κοιτάξω, θα δω στιγμές που έζησα ή μόνο στιγμές που άφησα να φύγουν? Η ζωή δεν περιμένει να βρούμε τις απαντήσεις. Συνεχίζει. Ίσως όμως η ομορφιά να μην είναι στις μεγάλες απαντήσεις, αλλά στις μικρές ερωτήσεις. Στο πρώτο φως της ημέρας, στην αφή του αέρα στο δέρμα, σε ένα βλέμμα που σε καταλαβαίνει, στην ησυχία της μουσικής που παίζει από ένα παλιό pick-up. Στις στιγμές που δεν βιάζεσαι, αλλά απλώς υπάρχεις.